Στις 6:30 το πρωί της 2 Σεπτεμβρίου 2025, οι οθόνες παρακολούθησης των Emiper φωτίστηκαν με έναν μόνο στόχο, ένα ταχύπλοο της Βενεζουέλας που διέσχιζε την Καραϊβική θάλασσα με τέρμα γκάζι. Οι δύο εξολέμβιες βάρκες του χάραξαν μια λευκή ουλή στα κύματα, μεταφέροντας ένοπλους άνδρες που νόμιζαν ότι έκαναν απλώς ένα ακόμη ταξίδι λαθρεμπορίου. Δεν είχαν ιδέα ότι ο ωκεανός γύρω τους είχε ήδη γίνει κλουβί. Από ψηλά ο ουρανός δεν ήταν άδειος. Αμερικανικοί δορυφόροι κοίταζαν κάτω, οι θερμικοί αισθητήρες τους κατέγραφαν τα ίχνη των καυσαερίων του σκάφους σαν λαμπερό βέλος. Χιλιάδες μίλια μακριά οι αναλυτές παρακολουθούσαν κάθε του κίνηση σε πραγματικό χρόνο. Αυτό που το πλήρωμα νόμιζε ότι ήταν ελευθερία στα ανοιχτά νερά, στην πραγματικότητα ήταν μια παγίδα που ήδη πλησίαζε. Στα 25.000 πόδια, ένα αναγνωριστικό αεροσκάφος P-8 Poseidon του πολεμικού ναυτικού των Emiper έκανε κύκλους με το ισχυρό ραντάρ του να διαπερνά τα σύννεφα, ζωγραφίζοντας τη θέση του σκάφους με μαθηματική ακρίβεια. Ακόμη και οι κρυπτογραφημένες ραδιοφωνικές εκπομπές του πίσω στο Καράκας δεν ήταν πλέον ιδιωτικές. Το Ποσειδόν άκουγε, κατέγραφε και τροφοδοτούσε τα πάντα στον ιστό μάχης του ναυτικού. Και στον ορίζοντα απλώς μια κουκίδα στην αρχή εμφανιζόταν η σιλουέτα ενός πρώιμου αντιτορπιλικού κλάσης Burke. 9.000 τόνοι αμερικανικού χάλιβα γεμάτοι πυράβλους και αισθητήρες. Για τους λαθρέμπορους ήταν αόρατο. Για το πολεμικό ναυτικό των Emiper, η μοίρα του σκάφους ήταν ήδη προδιαγεγραμμένη. Αυτό που έμοιαζε με άλλη μια επιχείρηση λαθρέμπορου πρόκειτο για κάτι πολύ διαφορετικό, ένα παγκόσμιο περιστατικό. Επειδή μέχρι το τέλος εκείνης της ημέρας αυτό το σκάφος θα είχε καταστραφεί, το Καράκας θα το χαρακτήριζε πράξη πολέμου και ο κόσμος θα παρακολουθούσε το πολεμικό ναυτικό των Emiper να βυθίζει ένα πλοίο που συνδέεται με καρτέλ σε διεθνή ύδατα. Και αυτό το μάθημα θα ήταν βάναυσο. Η διαφυγή δεν ήταν ποτέ εφικτή. Οι λαθρέμποροι δεν το γνώριζαν. Αλλά από τη στιγμή που το σκάφος τους σταμάτησε να λειτουργεί, είχαν μπει σε ένα θάλαμο θανάτου. Ο όρος ακούγεται δραματικός, αλλά στο δόγμα του ναυτικού των Emiper είναι απίστευτα απλός. Μόλις ένας στόχος περάσει σε έναν χαρτογραφημένο τομέα, πολλαπλά επίπεδα επιτήρησης και ισχύος πυρός επικαλύπτονται μέχρι που η διαφυγή καθίσταται μαθηματικά αδύνατη. Αυτό ακριβώς είχε μόλις συναντήσει το σκάφος της Βενεζουέλας. Ψηλά από ψηλά, οι δορυφόροι δεν τραβούσαν απλώς φωτογραφίες. Ανίχνευαν θερμικά σημάδια, ηλεκτρονικό θόρυβο, ακόμη και το αμυδρό ίχνος υδρογονανθράκων στην εξάτμιση. Κάθε δευτερόλεπτο που η μηχανή του σκάφους ούρλιαζε τα δεδομένα, στιβάζονταν όλο και πιο ψηλά. Οι λαθρέμποροι νόμιζαν ότι ήταν γρήγοροι. Στην πραγματικότητα, η μέγιστη ταχύτητά τους, περίπου 50 κόμβων, δεν σήμαινε τίποτα και ο χώρος μάχης ήταν συναρμολογημένος από αισθητήρες που κινούνταν με την ταχύτητα του φωτός. Το επόμενο επίπεδο ήταν το P-8 Poseidon. Τώρα μην το θεωρείτε απλώς ένα αεροσκάφος, είναι ένα υπτάμενο διοικητήριο. Το ραντάρ ENAP-10 μπορεί να σαρώσει εκατοντάδες μίλια ωκεανού με ένα μόνο πέρασμα, εντοπίζοντας σκάφη τόσο μικρά όσο μια βάρκα. Το πλήρωμα του Poseidon δεν σημάδευε απλώς το σκάφος, αλλά το παρακολουθούσε κιόλας. Κάθε φορά που οι λαθρέμποροι άλλαζαν πορεία, το P-8 προσαρμόζονταν κρατώντας αθόρυβα τον στόχο εντός του ηλεκτρονικού του στόχαστρου. Και το Poseidon δεν το παρακολουθούσε απλώς, αλλά άκουγε κιόλας. Κάθε κλίση μέσω ασυρμάτου προς τη Βενεζουέλα, κάθε κρυπτογραφημένη ρηπή αναχαιτιζόταν και επισημενόταν. Αυτό που οι λαθρέμποροι πίστευαν ότι ήταν ασφαλής κίνηση είχε ήδη αρχιοθετηθεί σε διακομιστές των Emiper πριν καν ολοκληρωθεί η μετάδοση του μηνύματός τους. Εν τω μεταξύ, η επιφανειακή παγίδα έκλεισε. Ένα αντιτορπιλικό κλάσης Arleigh Burke, στην προκειμένη περίπτωση ένα από τα πιο προηγμένα πολεμικά πλοία με κατευθυνόμενους πυράβλους που επέπλεαν, έκανε ελιγμούς για να πάρει τη θέση του.
για να το εκλάβουμε ως κάτι επιπόλαιο, ήταν απλώς μια κουκκίδα στον ορίζοντα, αλλά κάτω από αυτό το χαλίβδινο κατάστρωμα βρίσκονταν 96 κάθετα κελιά εκτόξευσης, ικανά να εξαπολύσουν τα πάντα, από πυράβλους εδάφους αέρος μέχρι Tomahawk, για επίθεση επί ξηράς. Εναντίον ενός πλοίου που μετέφερε ναρκωτικά λοιπόν αυτό ήταν υπερβολικό, αλλά το αντιτορπιλικό μετέφερε περισσότερα από απλούς πυράβλους. Το σύστημα ραντάρ ANSP-1, μέρος της σουίτας μάχης Aegis, παρήχε αθόρυβα δεδομένα θέσεις σε κάθε συμμαχικό πλοίο και αεροσκάφος που βρισκόταν σε εμβέλεια. Οι λαθρέμποροι δεν κυνηγιόντουσαν από ένα μόνο πλοίο, αλλά είχαν παγιδευτεί σε ένα δίκτυο. Αυτό το δίκτυο είναι η πραγματική έννοια της περικύκλωσης. Όχι ένας κύκλος από σκάφη ορατά στο νερό, αλλά ένας αόρατος ιστός επικαλυπτόμενης επιτήρησης όπλων και συντονισμού. Το σκάφος μπορούσε να στρίψει βόρεια-νότια ή να προσπαθήσει να τρέξει δυτικά προς τα χωρικά ύδατα της Βενεζουέλας. Δεν είχε σημασία. Κάθε κατεύθυνση ήταν ήδη χαραγμένη, κάθε πιθανό διάνυσμα διαφυγής καλυμμένο. Όταν δόθηκε η εντολή δεν ήταν δραματική, καμία φωνάζουσα προειδοποίηση, καμία καταδίωξη της τελευταίας στιγμής. Το πλήρωμα του Ποσειδώνα μετέδωσε επιβεβαίωση στόχου. Το κέντρο πληροφοριών μάχης του αντιτορπιλικού το παραδέχτηκε. Τα ραντάρ ελέγχου πυρός ευθυγραμμίστηκαν και σε μια στιγμή που οι λαθρέμποροι δεν προέβλεψαν ποτέ ένα ακριβές χτύπημα, μετέτρεψε το κήτος από γυαλοβάμβακα σε φλεγόμενα συντρίμμια. Το σκάφος καταστράφηκε σε δευτερόλεπτα. Η διαφυγή ήταν αδύνατη. Για τους Αμερικανούς διοικητές η επιχείρηση ήταν μια επιτυχία κλασικό παράδειγμα. Για τους λαθρέμπορους δεν υπήρχε ποτέ καμία ευκαιρία. Ο ωκεανός που νόμιζαν ότι τους έδινε ελευθερία στην πραγματικότητα είχε μετατραπεί σε ένα κλουβί φτιαγμένο από δορυφόρους, αεροσκάφη και χάλιβα. Το Πεντάγωνο δεν έχασε χρόνο για να ανακοινώσει το αποτέλεσμα. Μέσα σε λίγες ώρες η Ουάσιγκτον κήρυξε την αποστολή ως επιτυχία στην καταπολέμηση των ναρκωτικών. Ο στόχος, είπαν, δεν ήταν απλώς ένα τυχαίο σκάφος λαθρεμπόρων, ήταν άμεσα συνδεδεμένο με το Tren de Aragua, το πιο ισχυρό εγκληματικό δίκτυο της Βενεζουέλας. Σύμφωνα με τον Λευκό Οίκο, το σκάφος μετέφερε μέλη καρτέλ και ναρκωτικά με προορισμό την περιοχή. Αμερικανοί αξιωματούχοι ισχυρίστηκαν ότι η επίθεση εξουδετέρωσε 11 ύποπτους για συμμετοχή σε καρτέλ σε διεθνή ύδατα. Ο ίδιος ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ ενίσχυσε τον ισχυρισμό λέγοντας ότι η επίθεση έδειξε την αποφασιστικότητα της Αμερικής να κυνηγήσει τους πράκτορες των καρτέλ όπου και αν δραστηριοποιούνται. Αλλά ενώ Αμερικανοί αξιωματούχοι μίλησαν για επιτυχία, η αντίδραση αλλού ήταν εκρηκτική. Και ο Νικολάς Μαδούρο του Καράκας το χαρακτήρισε ως άμεση επιθετικότητα. Υποστήριξε ότι οι άνδρες που επέβαιναν στο πλοίο ήταν πολίτες της Βενεζουέλας που σκοτώθηκαν χωρίς δίκη και ότι η καταστροφή τους συνιστούσε παραβίαση της κυριαρχίας και του διεθνούς δικαίου. Η επίθεση γρήγορα πέρασε από τους τίτλους για τα ναρκωτικά στις συζητήσεις για την νομιμότητα. Οι σύμμαχοι παρέμειναν σιωπηλοί, αλλά οι αναλυτές σημείωσαν τους κινδύνους. Αν κάθε μεγάλη δύναμη διεκδικούσε το δικαίωμα να βυθίζει σκάφη μόνο και μόνο με βάση υποψίες, τα διεθνή ύδατα θα μπορούσαν να μετατραπούν σε ζώνες ελεύθερης πυρός. Για το ναυτικό ήταν μια καθαρή δολοφονία. Για τη Βενεζουέλα ήταν έγκλημα. Και για τον κόσμο που παρακολουθούσε ήταν ένα επικίνδυνο προηγούμενο, με συνέπειες πολύ πιο εκτεταμένες από ένα μόνο φλεγόμενο σκάφος. Από έξω η επίθεση έμοιαζε με μια ομή πράξη ισχύος. Ένα αντιτορπιλικό του πολεμικού ναυτικού εξαφάνιζε μια βάρκα που μετέφερε ναρκωτικά σε δευτερόλεπτα. Αλλά μέσα στο Πεντάγωνο η επιχείρηση είχε εντελώς διαφορετική αξία. Τα δεδομένα. Κάθε επιχείρηση λαθρέμπορου είναι μία ζωντανή άσκηση πληροφοριών. Και αυτή έδωσε στο πολεμικό ναυτικό των Miripol's κάτι περισσότερο από ένα απλό φλεγόμενο κήτος. Σκεφτείτε το. Οι λαθρέμποροι είχαν κάνει ασύρματες κλήσεις στους χειριστές τους στη Βενεζουέλα. Είχαν σχεδιάσει μια πορεία, είχαν επιλέξει σταθμούς ανεφοδιασμού καυσίμων και είχαν μεταφέρει εξοπλισμό.
Όλα αυτά είχαν αναχαιτιστεί, καταγραφεί και επισημανθεί. Το ναυτικό δεν διέγραψε απλώς ένα σκάφος, αλλά χαρτογράφησε μέρος του δικτύου υλικοτεχνικής υποστήριξης του Tren de Aragua. Κάθε φωνή στο ραδιόφωνο, κάθε συχνότητα που χρησιμοποιήθηκε, κάθε μοτίβο χρονισμού, όλα πήγαιναν κατευθείαν στις βάσεις δεδομένων των ΟΝΙΟΕ. Την επόμενη φορά που θα εμφανιστεί μία από αυτές τις φωνές στο σύστημα, θα την αναγνωρίσει αμέσως. Το ίδιο ισχύει και για τις τακτικές. Πώς αντιδρούν οι λαθρέμποροι όταν τους σκιάζουν αεροσκάφη, ποιες διαδρομές προτιμούν, το φως της ημέρας έναντι της νύχτας, τρέχουν κατευθείαν στα χωρικά ύδατα της Βενεζουέλας όταν πιέζονται ή προσπαθούν να κρυφτούν ανάμεσα στην εμπορική κυκλοφορία. Κάθε απάντηση δίνει στους αναλυτές περισσότερα εργαλεία για να προβλέψουν και να κατευθύνουν την επόμενη πορεία. Σε στρατιωτικούς όρους αυτό ονομάζεται πληροφορία για τα πρότυπα ζωής και είναι ανεκτήμητο. Δεν είναι η πρώτη φορά που οι αμερικανικές δυνάμεις έχουν μετατρέψει τον εκφοβισμό ή την επιθετικότητα σε συλλογή δεδομένων. Όταν αργότερα βενεζουελάνικα F-16 πλησίασαν το USS Jason Dunham, το αντιτορπιλικό κατέγραψε σιωπηλά τις υπογραφές ραντάρ και τις επικοινωνίες τους, μετατρέποντας μια επικίνδυνη διέλευση σε απροσδόκητο κέρδος πληροφοριών. Όταν κινεζικά ελικόπτερα Z-10 προσπάθησαν να ταρακουνήσουν τις αμερικανικές περιπολίες στη νότια Συνική θάλασσα, έδωσαν δωρεάν τα ηλεκτρονικά τους δακτυλικά αποτυπώματα. Ακόμη και οι Χούθι, που εκτόξευαν πυράβλους ώμους στην Ερυθρά θάλασσα, αποκάλυψαν τα υπέρυθρα ρεύματα των συστημάτων τους, πληροφορίες που το ναυτικό αποθήκευε για μελλοντικές μάχες. Αυτό είναι το κρυμμένο διαμάντι. Οι λαθρέμποροι πίστευαν ότι δοκίμαζαν την τύχη τους στην ανοιχτή θάλασσα. Στην πραγματικότητα ήταν άθελά τους συμμετέχοντες σε μια επιχείρηση επιτήρησης πολύ μεγαλύτερη από τους ίδιους. Και στον σύγχρονο πόλεμο, η πλευρά που ελέγχει τα δεδομένα συνήθως ελέγχει τη μάχη. Η καταστροφή των σκαφών από τους λαθρέμπορους δεν έμεινε ούτε μια τακτική υποσημείωση. Εξεράγει σε ένα πολιτικό τοπίο. Μέσα σε λίγες ώρες από την επίθεση, ο πρόεδρος της Βενεζουέλας Νικολάς Μαδούρο εμφανίστηκε στην κρατική τηλεόραση με σφιγμένες γροθιές, κατηγορώντας την Ουάσιγκτον για δολοφονία. Χαρακτήρισε την επίθεση παραβίαση της κυριαρχίας και ορκίστηκε αντίπεινα λέγοντας στον λαό του ότι η Αμερική είχε ξεπεράσει μια κόκκινη γραμμή. Για μια χώρα που ήδη υπόκειται σε αυστηρές κυρώσεις και βρίσκεται σε βαθιά οικονομική κρίση, το περιστατικό έγινε καύσιμο για εθνικιστικά πυρά. Ο Μαδούρο διέταξε τις ένοπλες δυνάμεις της Βενεζουέλας να τεθούν σε πλήρη ετοιμότητα. Τα κρατικά μέσα ενημέρωσης μετέδωσαν εικόνες αεροσκαφών F-16 να βάζουν στροφές στους κινητήρες τους σε ραγισμένους αεροδιάδρομους και στρατευμάτων να παρελάβουν μέσα από παράκτιες φρουρές. Στο εγχώριο κοινό αυτό παρουσιάστηκε ως ανυπακοή. Η Βενεζουέλα δεν θα πτωούνταν, αλλά πίσω από την αλαζονία η πραγματικότητα ήταν πιο σκληρή. Η πολεμική αεροπορία της χώρας γερνούσε ο στόλος των αμερικανικής κατασκευής F-16, χρειαζόταν επιγόντως ανταλλακτικά και το ναυτικό της δεν μπορούσε να συγκριθεί με τα αμερικανικά αντιτορπιλικά που παραμόνευαν λίγο πιο πέρα. Το Καράκας δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει την Ουάσιγκτον κατά μέτωπο, αλλά θα μπορούσε να παίξει ένα επικίνδυνο παιχνίδι πρόκλησης. Το παιχνίδι εκτυλίχθηκε μόλις 3 ημέρες αργότερα. 2 F-16 της Βενεζουέλας όρμησαν χαμηλά πάνω από το USS Jason Dunham, ένα αντιτορπιλικό κλάσης Arleigh Burke που επιχειρούσε σε διεθνή ύδατα. Το Πεντάγωνο χαρακτήρισε την κίνηση απερίσκεπτη και προκλητική. Από το κατάστρωμα του Ντάνχαμ οι ναύτες παρακολουθούσαν το τζετ να ουρλιάζει σε τόσο χαμηλά υψόμετρα που τα οστικά του κύματα διαπερνούσαν το νερό. Για το Καράκας έμοιαζε με ανυπακοή ένα μήνυμα ότι η Βενεζουέλα δεν θα υποχωρούσε. Για το ναυτικό το νομίγιο ήταν ένα δώρο. Κάθε παλμός ραντάρ, κάθε κλίση ασυρμάτου από αυτά τα αεροσκάφη καταγράφηκε και αποθηκεύτηκε, μετατρέποντας τον εκφοβισμό σε ακατέργαστες πληροφορίες. Αλλά ο κίνδυνος κλιμάκωσης ήταν πραγματικός. Το ναυτικό είχε πάγιες διαταγές να μην υπάρχει πυρά εκτός εάν απειλείται άμεσα.
Ωστόσο, σε έναν κόσμο όπου τα υπερηχητικά μαχητικά πλησιάζουν σε απόσταση αναπνοής σε δευτερόλεπτα, η γραμμή μεταξύ πρόκλησης και επίθεσης μπορεί να θολώσει γρήγορα. Ένα λάθος στο ραντάρ ή μία τυχαία εκτόξευση πυράβλου θα μπορούσε να είχε μετατρέψει μία τεταμένη διέλευση σε ένα εναρκτήριο χτύπημα πολέμου. Η Ουάσιγκτον απάντησε με τον ίδιο τρόπο, όχι με αυτοσυγκράτηση, αλλά με ενισχύσεις. Μέσα σε μία εβδομάδα, 10 stealth μαχητικά F-35 Lightning D αναπτύχθηκαν στο Πουέρτο Ρίκο. Μόλις 2 ώρες πτήσης από τον εναέριο χώρο της Βενεζουέλας. Αυτά δεν ήταν κοιμήλια της δεκαετίας του 1980, όπως τα F-16 του Καράκας. Ήταν το στολίδι του στέμματος της Αμερικής. Αεροσκάφη πέμπτης γενιάς σχεδιασμένα για να διαλύουν τις εχθρικές άμυνες πριν καν καταλάβουν ότι γίνονται στόχος. Το μήνυμα ήταν αδιαμφισβήτητο. Αν η Βενεζουέλα ήθελε να στοιχηματίσει στους εθέρες τους, ήταν έτοιμες να ανεβάσουν τα στοιχήματα. Οι αλληλεπιδράσεις εξαπλώθηκαν ακόμη περισσότερο. Οι περιφερειακές κυβερνήσεις από την Κολομβία μέχρι τα νησιά των Μικρών Αντιλών παρακολουθούσαν νευρικά την Καραϊβική να γεμίζει με αμερικανικά πολεμικά πλοία και πολεμικές περιπολίες. Οι ναυτιλιακές εταιρείες άλλαξαν πορεία για τα δεξαμενόπλια. Διπλωμάτες στην Ουάσιγκτον προειδοποίησαν ότι ένα κατεστραμμένο ταχύπλοο είχε γίνει σημείο ανάφλεξης που απειλούσε να αποσταθεροποιήσει ολόκληρο το ημισφαίριο. Αυτό που ξεκίνησε ως μια επίθεση κατά των ναρκωτικών εναντίον ενός μόνο σκάφους που συνδεόταν με καρτέλ, μετατράπηκε σε αντιπαράθεση μεταξύ δύο κρατών, μετατρέποντας μια ήσυχη καραϊβική θάλασσα σε σκηνικό για μια νέα αντιπαράθεση του ψυχρού πολέμου. Μέχρι το τέλος της πρώτης εβδομάδας του Σεπτεμβρίου του 2025, η Καραϊβική θάλασσα φαινόταν η ίδια στην επιφάνεια. Γαλάζια νερά, κυματιστά κύματα, εμπορικά πλοία στον ορίζοντα. Αλλά κάτω από την ηρεμία, η ισορροπία δυνάμεων είχε μετατοπιστεί. Ένα μόνο ταχύπλοο γεμάτο με λαθρέμπορους που νόμιζαν ότι ήταν άτρωτοι, είχε σύρει τη Βενεζουέλα και τις Ηνωμένες Πολιτείες σε μια επικίνδυνη νέα αντιπαράθεση. Για τους λαθρέμπορους, ο ωκεανός υποτίθεται ότι ήταν ελευθερία. Για το πολεμικό ναυτικό των νομίπων έγινε πεδίο δοκιμών. Δορυφόρια αεροσκάφη περιπολίας και αντιτορπιλικά εργάζονταν σε σιωπηλό συντονισμό, δείχνοντας πως ο σύγχρονος πόλεμος δεν βασίζεται σε τραυματικές καταδιώξεις ή προειδοποιητικές βολές. Βασίζεται σε δίκτυα, σε δεδομένα, σε ακρίβεια που δεν αφήνει περιθώρια διαφυγής. Αυτό το σκάφος δεν ήταν ποτέ απλώς ένα σκάφος. Ήταν ένα σήμα, μια δοκιμή και μια σκανδάλη. Για το Καράκας, το περιστατικό ήταν ταπείνωση, μεταμφιεσμένη σε ανυπακοή. Ο Μαδούρο μπορούσε να βρυχάται στην τηλεόραση τα αεροσκάφη του, μπορούσαν να κάνουν βόμβες σε αμερικανικά πολεμικά πλοία, αλλά τίποτα από αυτά δεν άλλαξε την πραγματικότητα. Ο στρατός της Βενεζουέλας είναι ασύγκριτος στο υλικό του, γερασμένο οι τακτικές του ήδη καταγεγραμμένες σε αμερικανικές βάσεις δεδομένων. Κάθε προσπάθεια προβολής ισχύως αποκάλυψε μόνο περισσότερες αδυναμίες. Η κατάσταση μεταξύ Ουάσιγκτον και Καράκας έχει φτάσει σε ένα κρίσιμο σημείο όπου κάθε κίνηση, κάθε δήλωση και κάθε στρατιωτική ενέργεια φαίνεται να δημιουργεί περισσότερη αστάθεια από ό,τι επιλύει. Αυτό που ξεκίνησε ως επίδειξη ισχύως και αποτροπής έχει σιγά σιγά μετατραπεί σε έναν κύκλο κλιμάκωσης. Έναν κύκλο όπου και τα δύο έθνη είναι κλειδωμένα σε ένα επικίνδυνο παιχνίδι πολιτικής και στρατιωτικής ακροβατικής διαμάχης. Να λοιπόν η ερώτησή μου προς εσάς, τι πιστεύετε για όλη αυτή την κατάσταση? Ήταν δικαιολογημένες οι Ηνωμένες Πολιτείες που εξαπέλυσαν τις επιθέσεις ή μήπως η αντιπαράθεση μεταξύ Ουάσιγκτον και Καράκας έχει ξεπεράσει κατά πολύ τις προσδοκίες? Από τη μία πλευρά, οι υποστηρικτές της απόφασης των ΗΠΑ υποστηρίζουν ότι η επίθεση ήταν μια απαραίτητη απάντηση σε μια αναδυόμενη απειλή. Οι αναφορές των μυστικών υπηρεσιών υποδηλώνουν ότι το καθεστώς της Βενεζουέλας επέκτηνε τη συνεργασία του με διεθνικά εγκληματικά δίκτυα και ξένες δυνάμεις χρησιμοποιώντας έσοδα από ναρκωτικά και παράνομες επιχειρήσεις για τη χρηματοδότηση αποσταθεροποιητικών δραστηριοτήτων σε όλη τη Λατινική Αμερική.
Από αυτή την οπτική γωνία, η επίθεση των ΟΜΕΠΟΠΟΜΙΕΜΠΙΝΙΛΟΠΣ δεν ήταν μία πράξη επιθετικότητας, αλλά μία προληπτική κίνηση. Ένας τρόπος για να περιοριστεί μία αυξανόμενη απειλή για την ασφάλεια πριν αυτή εξαπλωθεί περαιτέρω. Οι υποστηρικτές αυτής της άποψης ισχυρίζονται ότι η Ουάσιγκτον είχε εξαντλήσει τις διπλωματικές επιλογές μετά από χρόνια κυρώσεων, αποτυχημένων διαπραγματεύσεων και επανειλημμένων προειδοποιήσεων που αγνοήθηκαν. Από την άλλη πλευρά, οι επικριτές θεωρούν τις επιθέσεις απερίσκεπτες και κοντόφθαλμες στην κορύφωση μιας εξωτερικής πολιτικής που συχνά υποκαθιστά τη στρατηγική με τη βία. Υποστηρίζουν ότι οι ΟΜΕΠΟΠΟΜΙΕΠΟΝΙΣ, προσπαθώντας να επιδείξουν κυριαρχία, έχουν υποτιμήσει τις πολιτικές συνέπειες του χτυπήματος ενός κυρίαρχου έθνους στο δυτικό ημισφαίριο. Τέτοιες ενέργειες, λένε, τροφοδοτούν μόνο αντιαμερικανικά αισθήματα, οθούν τη Βενεζουέλα πιο κοντά σε άλλες αντίπαλες δυνάμεις, όπως η Ρωσία, η Κίνα και το Ιράν, και δημιουργούν πρόσφορο έδαφος για νέες εξεγέρσεις και περιφερειακή αστάθεια. Αυτό που υποτίθεται ότι ήταν μια γρήγορη αποφασιστική επίδειξη ισχύος, θα μπορούσε ανταυτού να εξελιχθεί σε μια παρατεταμένη αντιπαράθεση. Μια αντιπαράθεση που κοστίζει περισσότερο σε διπλωματική απομόνωση και περιφερειακή δυσαρέσκεια από τι κερδίζει σε ασφάλεια. Αυτό που κάνει την κατάσταση ακόμη πιο περίπλοκη είναι ότι τόσο η Ουάσιγκτον όσο και το Καράκας χρησιμοποιούν τη σύγκρουση για να εξυπηρετήσουν εσωτερικούς πολιτικούς στόχους. Για τους ηγέτες των ΟΝΕΠΟ, η υιοθέτηση σκληρής στάσης κατά της Βενεζουέλας προβάλλει μια εικόνα δύναμης και αποφασιστικότητας. Ένα μήνυμα που απευθύνεται όχι μόνο στη Λατινική Αμερική, αλλά και στους αντιπάλους που παρακολουθούν από τη Μόσχα και το Πεκίνο. Για την κυβέρνηση της Βενεζουέλας, από την άλλη πλευρά, κάθε αμερικανική αεροπορική επιδρομή είναι πολιτικός χρυσός. Μια ευκαιρία να συσπυρώσει το εθνικιστικό συναίσθημα, να παρουσιάσει τον εαυτό της ως θύμα της ιμπεριαλιστικής επιθετικότητας και να ενισχύσει την εξουσία της στο εσωτερικό. Αυτή η δυναμική δεν είναι καινούρια, αλλά τα διακυβεύματα είναι υψηλότερα από ποτέ. Στο παρελθόν, οι εντάσεις μεταξύ Μινιποριμίσιτ και Βενεζουέλας περιορίζονταν σε μεγάλο βαθμό σε οικονομικό και διπλωματικό επίπεδο. Σήμερα έχουν εισέλθει στο στρατιωτικό τομέα και αυτό αλλάζει τα πάντα. Κάθε επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος, κάθε ναυτική ανάπτυξη, κάθε απειλή αντιπίνων ενέχει τον κίνδυνο λανθασμένου υπολογισμού. Σε ένα περιβάλλον που ήδη ορίζεται από δυσπιστία και προπαγάνδα, ένα μόνο λάθος θα μπορούσε να πυροδοτήσει μια ευρύτερη περιφερειακή κρίση που θα περιλαμβάνει γειτονικές χώρες ή ακόμη και μη κρατικούς φορείς που δραστηριοποιούνται σε όλη τη Λατινική Αμερική. Έτσι, για άλλη μια φορά, είχαν δίκιο οι Ηνωμένες Πολιτείες που επιτέθηκαν, ή μήπως η Ουάσιγκτον ξεπέρασε τα όρια κλιμακώνοντας μια κρίση που θα μπορούσε να είχε αντιμετωπιστεί μέσω αυτοσυγκράτησης και διπλωματίας. Δεν υπάρχουν εύκολες απαντήσεις. Αυτό που είναι σαφές είναι ότι αυτή η αντιπαράθεση σηματοδοτεί ένα σημείο καμπής στο δυτικό ημισφαίριο. Ένα σημείο που θα δοκιμάσει όχι μόνο τα όρια της αμερικανικής ισχύος, αλλά και την αξιοπιστία του μακροχρόνιου ισχυρισμού της, ότι αποτελεί σταθεροποιητική δύναμη στην περιοχή. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Έχει πετύχει η επίδειξη ισχύος της Ουάσιγκτον τον στόχο της αποτροπής ή έχει αποκαλύψει τα ίδια τα τροτά σημεία που προσπάθησε να κρύψει? Είμαι πραγματικά περίεργος να δω πώς το βλέπετε. Και σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like αν σας άρεσε αυτή η ανάλυση και φροντίστε να εγγραφείτε για να μην χάσετε το επόμενο. Και όπως πάντα, αν θέλετε να προχωρήσετε ένα βήμα παραπέρα και να υποστηρίξετε άμεσα το κανάλι μας, παρακαλούμε γίνετε μέλος του στόλου. Θα λάβετε σήματα επιβράβευσης, απαντήσεις προτεραιότητας και θα μας βοηθήσετε να φέρουμε στην επιφάνεια περισσότερες αληθινές ναυτικές ιστορίες. Κάντε κλικ στο κουμπί, γίνετε μέλος στη σελίδα του καναλιού μας και γίνετε μέλος. Γιατί αν υπάρχει ένα πράγμα που αποδεικνύει αυτό το περιστατικό, είναι ότι όταν παίζεις τζόγο εναντίον του πολεμικού ναυτικού των ΟΝΕ, το σπίτι κερδίζει πάντα. Τα λέμε την επόμενη φορά.